Ας τα πει όλο ο Δήμαρχος γιατί τα ξέρει από όξω. Έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι ανάμεσα σε δύο γκόλφους του ποδοσφαίρου. Νίκος Μπουσγκούνης, πάντα με το μπουφάν της Κοζάνης. Κυριάκος Μιχαηλίδης. Μετά το τέλος του πολύ σπουδαίου και όμορφου τελικού θέλουν να πούνε δύο λόγια για το σημερινό τελικό. Νίκο, τιμή μας έτσι που βρίσκεσαι και πάλι μαζί μας στην κάμερα της αθλητικής ανασκόπησης. Λίγα λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Ήταν ένας τελικός που είχε μια διαφορά κατηγορία μεταξύ Σάντιστα και Κοζάνη και απέδειξε αυτή τη στιγμή ότι ο Κοζάνης είχε πάρει το πρωτάθλημα, είχε κάνει την υποχρέωσή της και πήγε σήμερα σε ένα παιχνίδι νομίζω λίγο πιο χαλαρά. Αυτό το εκμεταλλεύτηκε η Σάντιστα και κέρδισε δίκαια. Από εκεί πέρα το ποδόσφαιρο αυτό έχει διαφορά μια κατηγορία και κέρδισε η Σάντιστα και πήρε το κύπελλο. Συγχαρητήρια για τις ομάδες. Την Κοζάνη που βγήκε πρωταθλήτρια, που έμεινε στην κατηγορία αυτή της γάμα κατηγορίας. Και συγχαρητήρια και στη Σάντιστα που ήταν η δεύτερη ομάδα του ομίλου όπως κατέληξε να πούμε και η δίκαια πήρε το κύπελλο. Από εκεί πέρα συγχαρητήρια και για τις ομάδες. Ήταν ένας τελικός, πολύ καλός τελικός. Μπράβο. Συγχαρητήρια και στην Ένωση. Συγχαρητήρια και στην Ένωση για τη διοργάνωση αυτή. Ήταν πάρα πολύ καλή. Μ' άρεσε πάρα πολύ με τα μικρά τα παιδιά, με τα μπαλόνια, με τα αυτά. Ήταν γιορτή. Και το κυριότερο με πολύ κόσμο. Αν μας τα χάλασε λίγο η βροχή τελευταία φορά. Δεν πειράζει όμως, ο κόσμος έμεινε. Συγχαρητήρια στην Ένωση, στις ομάδες και τις δυο και στο Μακεδονικό Εισάτιστες και στην Κοζανάρα μας. Στην Κοζανάρα μας την λέμε. Συγχαρητήρια και το χρόνο να έχουμε καλή πορεία. Κυριάκος Μιχαηλίδης, έτερος φίλος και εδώ και αυτός παρόν στην Κερκίδα σήμερα. Κυριάκο, αντιλαμβάνομαι ότι έχεις την ίδια άποψη με μένα ότι κάτι άλλαξε στην οργάνωση του τελικού. Ακριβώς αυτό, αγαπητέ φίλε Παύλο. Νομίζω ότι ήταν μια γιορτή την οποία έδωσε πολύ μεγάλη αξία. Η σημερινή διοίκηση της ΕΠΣ απέδειξε ότι κάνει τη διαφορά. Δεν θέλω να σταθώ στο παιχνίδι, θέλω να συγχαρώ τους νικητές, θέλω να συγχαρώ την Κοζάνη για την πορεία που έκανε τις τελευταίες αγωνιστικές τους ώστε να παραμείνει στην κατηγορία, αλλά η σημερινή γιορτή ήταν πραγματικά μια γιορτή η οποία ξεχώριζε. Εύχομαι σε αυτήν τη διοίκηση της ΕΠΣ να ανεβάσει πιο ψηλά το επίπεδο του τοπικού ποδοσφαίρου, των αεραστεχνικών ομάδων, να δημιουργηθούν και άλλες ομάδες και μια προοπτική καλύτερη για την περιοχή μας. Μπράβο και ιδιαιτέρως στον πρόεδρο, στον νέο πρόεδρο, τον κύριο Θεοδωρίδη, στον Τάσο τον Θεοδωρίδη, ο οποίος πραγματικά δείχνει από την πρώτη στιγμή ότι κάτι αλλάζει. Σε αυτό θα παραμείνουμε και θα τους ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή τύχη. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Είστε φίλοι, είστε άνθρωποι που αγαπάτε το ποδόσφαιρο. Συνεχίστε να στηρίζετε τις ομάδες γιατί σας χρειάζονται οι ομάδες. Να είστε καλά. Νίκος Μπουσγκούνης, Κυριάκος Μιχαηλίδης. Νίκο, έχεις κάτι να προσθέσεις? Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που κάναμε. Τίποτα άλλο. Να είστε καλά.